Για την αμαρτία του καλοπισμού. Μεγάλη αμαρτία ο καλοπισμός. Το γράφει εκεί, στην Παλαιά Διαθήκη. Ου φωνεύσεις, ου μοιχεύσεις, ου καλοπιστής. Από τα Hondo Center. Θα πάμε στις αδελφές μας. Αδερφές. Τις κοσμικές, τις ορθόδοξες. Γιατί δεν είμαι σίγουρη ότι μιλάει για γυναίκες μόνο. Δηλαδή, μην το γελάτε, γιατί μόνο οι γυναίκες μπορεί να είναι αδερφές και ορθόδοξες. Βλέπετε λοιπόν, δεν είναι βλασφημία κατά το Πνεύματος του Αγίου. Βεβαίως. Δεν το ξέρετε την ιστορία. Εκεί στην έξοδο τι έγινε με τον Μωυσή. Παλιαδελφή ήταν ο Φαραώ, δεν σας τα έχουν πει όλα. Έκανε ένα eyeliner, ένα eyeliner, το ζήλευε η Αριάννα η Γκράντε. Γι' αυτό του πήρε το πρωτότοκο ο Θεός, ήξερε ο Θεός. Ένας Θεός να σε κάνει τέλειο, διότι ό,τι πάει στον καθένα το έχει δώσει ο Θεός. Έρχεται τώρα η ταλέπορη εκείνη καημένη, γιατί της το είπε η μόδα, βλέπεις, να αρέσει στον κόσμο, και αρχίζει και πασαλίβεται. Πότε από εδώ, πότε τα μαλλιά, πότε τα χείλη της, πότε τα νύχια της, πότε... και όλα αυτά ψάχνει χαρά η καημένη. Από τα νύχια της ψάχνει χαρά. Να ρωτήσω κάτι. Ο κλόουν όταν βάφεται για να πάει στο παιδικό του πάρτι να διασκεδάσει τον κόσμο, ή ο καρνάβαλος που πάει, που εσείς οι Ορθόδοξοι λέτε ότι είναι δαιμονισμένοι αυτοί που κάνουν τα καρναβάλια, τα κάνουν για να καλοπιστούν, γιατί θεωρούν ότι αυτό που τους έδωσε ο Θεός δεν είναι τόσο τέλειο. Είπα στο προηγούμενο μου βίντεο reaction, σταματήστε το κήρυγμα, είμαι γυναίκα και ο Αριστοτέλης το έλεγε, οι γυναίκες δεν τα πιάνουν και πάρα πολύ γρήγορα. Εξηγήστε μου λίγο να καταλάβω. Δηλαδή όταν βάζει την ντομάτα στη μύτη του ο κλόουν και βάζει αυτό το λευκό έτσι σαν αλεύρι make-up σε όλη του τη μούρη και βάζει και την περούκα, δηλαδή αυτό τώρα είναι καλοπισμός. Αυτό δηλαδή το βλέπει ας πούμε ο Θεός και λέει πω upgrade, το πήρα τώρα personally, ας πούμε, I took that personally. Πώς μπόρεσε να πει ότι εγώ δεν έφτιαξα κάτι καλό. Μου θυμίζει, τώρα side note, μου θυμίζει την ιστορία με την Αράχνη. Την ξέρεις την ιστορία με την Αράχνη? Η θεά Αθηνά ήφανε ένα υφαντό και το ίδιο έκανε και η Αράχνη που ήταν μια γυναίκα, και η Αράχνη έκανε κάτι πιο ωραίο από την Αθηνά και η Αθηνά τα πήρε στην κράνα και τη μεταμόρφωσε σε Αράχνη. Γι' αυτό η Αράχνη υφαίνει τον ιστό της. Έτσι λέγανε οι αρχαίοι οι παγανιστές προγονείς μας. Η αλήθεια είναι, ακούγοντας τον Παπούλη, δεν βρήκα μεγάλες διαφορές στη θεολογία του από αυτή την παγανιστική ιστορία, το οποίο δεν είναι προβληματικό. Μια χαρά άνθρωποι είναι οι παγανιστές. Το πρόβλημα είναι ότι είναι χριστιανός, δεν ξέρω. Είναι επικοδομητική κριτική κι αυτή, υποθέτω. Αιρετική είμαι, μ' ακούτε. Από τα χρώματά της ψάχνει χαρά και δεν πάει στην πηγή που είναι ο Χριστός. Εσύ που με βλέπεις και επιλέγεις να πας στα Σεπφόρα και να πάρεις το νέο kit της Kylie Jenner και δεν πας στο Χριστό να πάρεις νεράκι, να ξεβλύνεις τη μούρη, να κάνεις κανένα σαπούνι, ντροπή σου, δεν θα μπεις στον παράδεισο, τα ξέρεις αυτά. Να πάρει χαρά που να μην μπορεί να την αντέξει, δεν πάει εκεί. Γιατί όλοι οι μπάρμπες βγαίνουν και λένε ότι οι γυναίκες θέλουν να καλοπίζονται γιατί αισθάνονται άσχημες και δεν πάνε στο Χριστό? Δηλαδή το έχουν κάνει και ξέρουν πώς είναι. Δηλαδή μου θυμίζει την άλλη την παγανιστική ιστορία με τον Τηρεσία, που έλεγε ο Τηρεσίας, ξέρω πώς είναι να κάνει σεξ γυναίκα γιατί ήμουνα γυναίκα, και του λέει ο Δίας ήσουνα και άντρας, ποιος είναι πιο πολύ στην ειδονή στο σεξ, ο άντρας ή η γυναίκα? Και ο Τηρεσίας λέει γυναίκα. Δηλαδή το έζησε από μέσα ο brother και γι' αυτό το ήξερε και απάντησε στο Δία. Ο Παπούλης γιατί ξέρει πως είναι να βάζει μια γυναίκα την ψεύτικη τη βλεφαρίδα. Φοβάμαι, ανησυχώ γενικά. Ο γέροντας Μιχαήλ που είχε έρθει εδώ, ναι, δεν είπε ότι όταν είδε το διάολο τα νύχια του ήταν βαμμένα? Ακριβώς. Ναι. Έκανε ομολογία ο ευλογημένος, επέτρεψε ο Θεός να δει το δαιμόνιο. Όχι φανταστικά, με τις αισθήσεις του. Και είδε κάτι νύχια βαμμένα, κόκκινα εκεί. Ναι. Αρκετό ίντερνετ για σήμερα.
πατέρα, εσύ τελικά τα νύχια σου με τι τα βάφεις? Εσύ προτιμάς η Maybelline? Γιατί εγώ γενικά προτιμάω gel και acrylics. Τι εννοείς πάνε για ύπνο είναι 6 ώρα να κοιμηθείς? Γιατί αποφεύγεις να μου συζητήσεις? Κάτσε, έχεις κρυμμένο kit με νύχια μέσα στο σπίτι και δεν μου το έχεις πει και μου λες πάνε για ύπνο. Τι πάει να πει είναι 6 ώρα? Δεν θα τα πάμε καλά.